Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε ένα παιχνίδι στο Facebook. Μπορεί να το ξέρετε. Είναι το Odd Games που έχει διάφορα παιχνίδια. Θα παίξουμε ζωγράφησέ το. Ένα στα γρήγορα. Ό,τι να είναι. Καλά. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε. Το πρώτο παιχνίδι είναι πάντα δοκιμαστικό. Και αυτό όταν ξεκινήσει ο επόμενος γύρος θα συνεχίσουμε το βίντεο. Λοιπόν, το βίντεο μας συνεχίζεται. Σε αυτό το παιχνίδι ζωγραφίζει κάποιος κάτι και εμείς πρέπει να βρούμε τι. Και μερικές φορές ζωγραφίζουμε και εμείς. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε με ήρεμο. Αν κάποιος κάνει τέτοια άσχημα, πατάμε προσβολή, αν γράφει γράμματα. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Αν πατάμε προσβολή, τον πετάμε έξω από το τηλεόραση. Ναι. Σε αυτό το παιχνίδι δεν μετράει. Και είναι στα ελληνικά. Πλοκάμι. Τώρα εγώ ζωγραφίζω και να ζωγραφίσω πλοκάμι. Ξέχασα να σας πω ότι είμαι χαλή ζωγραφική. Λα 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 λα. Τα πόδια από το στομάχι, λαλιά. Όποιος δει αυτό ξέρει τι σημαίνει τα χταπόδια από την κοιλιά. Χαχα. Πλοκάμια. Δεν μπορώ να τους βοηθήσω. Το βρήκε ένας, έλα. Έλα. Και τα πήγε υπερβολικά άσχημα. Έχω νικήσει μόνο μια φορά σε αυτό το παιχνίδι. Γι' αυτό τώρα θα παίξουμε αρκετά καλά. Έχει 10 γύρους. Τώρα είμαστε στο δεύτερο. Όμορφο. Εμείς το πρέπει να μαντέψουμε τι είναι αυτό. Πανεύκολο. Το ξό. Πανεύκολο. Όχι, δεν το γίνει. Μόνο άμα το πούμε. Λοιπόν. Φύση είναι. Άντε. Έχω εδώ πέρα όλοι σου με λένε δεν είναι φύση, είναι φυτό, είναι φυτό. Ναι, εγώ φύση. Ναι. Καμία σχέση. Σκουλίκι. Σκουλίκια. Σπυρνίκι. Αβράβος καφή. Κατσαρίδα. Ένα έντομο. Έντομο. Να το χωρί. Και αυτό είναι ένα αριστούργημα της τέχνης. Ναι,
έφερα τόσο. Ξέρω. Κάνε κόσμο μας. Τι είναι αυτό? Άσπρη θάλασσα. Νερό. Πού είναι το θήτα? Αυγολέμονο. Αυγολέμονο. Ω, τι είμαι εγώ, πώς τα βρίσκω έτσι? Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι κάπως μοντό και βαρετό. Γι' αυτό ας προσθέσουμε καμία χαζομάρα. Δεν ζωγραφίζω καν εγώ, αλλά έχει φάση. Και έτσι χάλασα το παιχνίδι. Κόλλησε ο σερβερ. Ακόλλησε μόνο σε μένα επειδή το πειράζω. Καυτό είναι. Δεν είναι καυτό! Καυτό είναι. Δεν είναι καυτό! Τσαρόλα. Καφές! Καζάνι! Σοβαρά! Κατερίνα Τζίνα. Τι ομορφιά. Ας κοιτάξτε εδώ πως πρέπει να ζωγραφίζουμε. Λαλαλα, μαγευτικό. Ναι, λέω. Σοφία, σταμάτα. Έγαρα βίντεο. Καλώς ήρθατε. Είναι του χρώμα αλφα. Αυτό το παιχνίδι είναι αρκετά πολύ δύσκολο. Αν σήμερα, αν είστε από τη Λάρισα και από κάποιες ορεινές περιοχές, σήμερα χιόνισε και φύγαμε από το σχολείο. Γι' αυτό έχω ελεύθερο το πρωί για να βγάζω βίντεο. Κοιτάξτε λέξη. Λοιπόν, για να βάλω όλη μου τη μαγιά. Λα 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 λα. Μαγευτικά πράγματα. Λα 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 λα. Πώς γίνεται αυτό το βέλη? Λα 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 λα. Άστα. Λα λα λα. Σταμάτα. Λα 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 λα. Λα λα λα. Λα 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 λα. Καρδούλες λα λα. Λα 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 λα. Λοιπόν, το χρειαζόμαστε πάρα πολύ αυτό συγκέντρωση. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε τα κουμπιά. Ναι. Είμαστε έτοιμοι. Προσβολή. Εδώ πατάμε όλη η πληροφορία για να την πετάξουμε έξω. Πετσέτα. Δεν γράφω τόση ώρα. Όχι, δεν είναι. Πύλα! Τι κάνω! Είδες πως τους πέρασα! Τι κάνει βραδιάτικα και είναι και πρωί να φανταστείς!
Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τελευταίος γύρος. Όλη αγωνία. Έρχεται. Να το. Τι είναι αυτό? Πασχημιά. Φοβάμαι. Το βλέπω. Καλά λέω χαζομάρες. Τα έχω στο ίδιο κέντρο. Με Λίσα. Ωραία Σοφία. Μετεωρί της. Ή κάπως έτσι θα χάσω, αλλά άξιζε. Ο Τζουτζούκας νίκησε, η γιαγιά με το πιστόλι. Ναι. Για αυτό το μαγικό παιχνίδι. Στο οποίο... Όχι!